Εντάξει, σαν περιοχή αναβαθμισμένη η Γλυφάδα. Πιθανόν τα οικονομικά της να είναι πολύ καλύτερα από των υπολείπων, αλλά μπορεί να είναι πιο χλιδάτο. Δεν το ξέρω, θα το δούμε. Και η Τίνα, επειδή είναι έτσι λίγο χύμα σαν άνθρωπος, μια χαρά, δεν θα βάλει τα γιορτινά της, τα καλά της, τα τζουμπλεκάκια της στις σκηνές χαρτοπετσέτες και όλα αυτά για να μας εντυπωσιάσει. Μέσα έπεσες. Αυτά τα λουλούδια τι μου θυμίζουν? Κόκκινη γλάστρα. Α, σαν της Μαρίας. Γελ μπουρντά. Παιδιά, δεν προλαβαίνω να σας ρωτάω τι θέλετε. Όλα, έλα, καλώς ήρθες. Καλά είσαι? Σου φέρε τα λουλούδια που σ' αρέσαν εκτός τα ίδια της Μαρίας, ή όσο της αρέσουν πολύ. Τέλειο, αν πας μετά στο μπαλκόνι μου θα καταλαβαίνεις πως το αγαπάω. Σύμπτωση, σύμπτωση. Η Βούλα μου έφερε το λουλούδια γιατί χτες είπα το συγκεκριμένο λουλούδι μου αρέσει πάρα πολύ, μου το έφερα, χάρηκα πολύ. Κάτσε. Πώς είναι, είναι αρκετά ζέστη. Μια χαρά θα το βαλαφού. Μια χλίδα ρε παιδιά που πηγάζει από τις ρίζες της οικογένειας. Εντάξει, ωραίο είναι το σπίτι. Πιστεύω ότι δημιούργησε μια προϋπόθεση, ξέρω εγώ, να κάνει τους άλλους να νιώσουν. Εμένα έχει περάσει η μέρα μου, δεν με ενδιαφέρει. Δεν ξέρω τι θα κάνουν, θα προσπαθήσουν να κάνουν τον Αρλεκίνο πιθανόν για να εντυπωσιάσουν. Δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτό. Εντάξει, μου φάνηκε too much όμως αυτό. Η άποψή μου είναι too much ήταν αυτό το πράγμα. Μονόπετρο. Νυφούλα. Λίγο πιο μεγάλο δικαιούται. Όχι, αυτό παρά είναι πια, γιατί είναι και πολύ λεπτή. Τέτοιο μέγεθος θα την χώρεσα. Εγώ είναι πια, αλλά δεν με τώρα με το I do. Δέχομαι. Η πατατόσουπα, εντάξει, μια χαρά ήταν. Δεν είναι πατατόσουπα όμως με καπελάκι. Τέλος πάντων να πέσει εντελώς έξω. Μια και είναι χορτόσουπα είναι. Καλά μαγειρεμένη. Εντάξει, πολύ απλό πράγμα. Βράζει τα λαχανικά, τα χώνεις στο μίξερ, έτοιμο. Εντάξει, τώρα θα βαθμολογήσεις το σονομό, δεν γίνεται. Το μέσα πρέπει να βαθμολογήσεις. Το απ' έξω έτοιμο είναι. Αλλά ήταν η σούπα τόσο ωραία, οπότε έχεις να βάλεις μεγάλο βαθμό, δεν έχεις πρόβλημα. Καθόλου δεν με πειράζει όταν λέει με βαθμούς και το ένα και το άλλο και όχι. Εντάξει ρε παιδιά, σου λέει τον παίρνεις με τη σακούλα του από το ωραίο σούπερ μάρκετ, του χώνεις ό,τι θέλεις μέσα, τον τυλάς, εντάξει, ωραία παρουσία είναι. Εντάξει. Χλιδά του το στυλάκι, καλό. Φανταστικό. Πολύ εντύπωση, πολύ αμπαλάζ, αλλά λίγο το περιεχόμενο. Ένα νουά, ας πούμε, συνήθως το συνοδεύει ένας πουρές, ένα ρύζι, ένα κάτι. Το φούχτεν είναι το καλύτερο για εκείνην και γι' αυτό προσπάθησε να το κάνει για να μας ικανοποιήσει. Τώρα τα φάχτεν, φούχτεν, στρούντελ, χρούμπλεν, μπλάκτεν, από την περιγραφή εύκολα μου φανήκαν και αυτά. Έχεις δοκιμάσει τα μναγκάθι? Το σταμναγκάθι είναι πιο πικρό όμως. Είναι πιο πικρό. Είναι πιο πικρό το σταμναγκάθι. Ωραίο και το θα βάλεις τον άντρα σου λοιπόν να σου πάρει σταμναγκάθι, να κόψεις τη βαλεριάνα και να τρως σταμναγκάθι. Τι είναι αυτό? Θα διαφωνήσω. Θα σου αρέσει περισσότερο. Εμένα μου αρέσει καλύτερα αυτό, θα διαφωνήσω. Μια χαρά είναι η βαλεριάνα, αλλά... Υπάρχουν και καλύτερες σαλάτες. Είχε ψηθεί λίγο παραπάνω το κρουτόν, οπότε δεν μπορούσα να το τρυπήσει το πυρούνι. Εντάξει, εγώ το φάγα με το χέρι, δεν τράβαξε. Δηλαδή ένιωθα καλά. Μπορούσα να πάρω το κρουτόν με το χέρι να το φάω, ας πούμε. Μ' αρέσει περισσότερο. Εμένα μου αρέσει καλύτερα αυτό, θα διαφωνήσω. Δεν ήταν άνοστο ρε παιδιά, τρογότανε. Ήταν καλό. Η παρέα των 5 σε εύθυμη διάθεση τελειώνει το κυρίως πιάτο. Κάποιοι το έφαγαν ήδη, κάποιοι όχι ακόμη. Βούλα, σταθερή αξία. Θεά. Όχι, είμαι καπελωμένη. Κανονικά, όχι. Καπελωμένη, δεν το αντέχω. Γνωρίζετε από το τρέξιμο, παιδιά, το ξέχασα. Το άναμα στο τέλος είναι κάτι που ταιριάζει συνήθως με φρούτα. Απλά μετά από μια τόση μεγάλη σειρά ποτών που έχουμε πιει, εντάξει, εγώ θα ήθελα να το πιω γιατί μου αρέσουν τα γλυκά κρασιά, δεν το κουβεντιάζω, αλλά φοβάμαι τι θα συμβεί μετά γιατί αύριο το πρωί εργάζομαι. Σαν μαγειρική της βάζω 6.